Ο Γιάννης Γαΐτης γεννήθηκε στην Αθήνα το 1923, όπου και πέθανε πολύ προώρα, αφήνοντας ένα τεράστιο έργο, μια αστήρευτη παρακαταθήκη. Με σπουδές στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών και συνεχεία στο Παρίσι, μελέτα τα σύγχρονα εικαστικά ρεύματα, έχοντας πάντα το βλέμμα του στραμμένο στις διεθνείς εξελίξεις. Δουλεύοντας αδιάκοπα, αναζητά το προσωπικό του ιδίωμα, τη δική του γραφή, η οποία σταδιακά διαμορφώνεται και παγιώνεται στις τόσο οικίες σε όλους μας φιγούρες του, τα ανθρωπάκια. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το έργο του είναι ένα ταξίδι προσωπικής αναζήτησης και ατέρμονης εξέλιξης, μέχρι το τέλος, και πάντα με επίκεντρο τον άνθρωπο. Ζωγράφιζε λουλούδια, τα φύτευε στο χώμα και βλαστούσαν. Γαλάζιες πεταλούδες τις άφηνε στον άνεμο πετούσαν. Ζωγράφιζε τα νέφη βροχή και τα χωράφια πλημμυρίζαν. Τη θάλασσα το κύμα, καράβια και βαρκούλες αρμενίζα. Ζωγράφιζε τα αστέρια, τα χάριζε στη νύχτα και φωτίζαν. Χαμόγελα και ελπίδες κι οι καρδιές από αγάπη πλημμυρίζαν. Φοβήθηκαν οι άρχοντες του, πήραν τις μπογιές και τα πινέλα.